Γεια σας, μια δημοσκόπηση κάνουμε, YouTube ή τηλεόραση. Ευχαριστώ. Γεια σας, μια δημοσκόπηση κάνουμε, YouTube ή τηλεόραση. Ευχαριστώ. Γεια σας, μια δημοσκόπηση κάνουμε, YouTube ή τηλεόραση. Ευχαριστώ. Γεια σας, μια δημοσκόπηση κάνουμε, YouTube ή τηλεόραση. Ευχαριστώ. Από το Versailles για τη Massa Productions, Ελευθερία Στυλιανός Συχνέου. Κυρίες και κύριοι, μωράκια και πρεζάκια, σας καλωσορίζουμε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς μας Brainstorming. Μπράβο. Λοιπόν, σκοπός αυτής της εκπομπής είναι να προσφέρει γέλιο, χαρά, ευτυχία στο αδυσόπιτο και ατελείωτο κοινό μας. Και κυρίως, τροφή για σκέψη. Κατάλαβες, Κορνήλιε, τροφή για σκέψη, ρε μα. Σε αυτό το σημείο όμως θα ήθελα να ζητήσω ειλικρινά εκ βαθέων ψυχής μια ειλικρινή συγγνώμη για τον συνεργάτη μας, τον Κορνήλιο. Πάμε να χειροκροτήσουμε για τον Κορνήλιο. Μπράβο, παιδιά. Κορνήλιε, θέλω να σου ζητήσω εκ βαθέων ψυχής συγγνώμη, ρε φίλε. Δηλαδή, ειλικρινά συγγνώμη, μαλάκα. Έχεις απόλυτο δίκιο τι και αν κάνεις. Συγγνώμη που μπας αγαπάει. Λοιπόν, Κορνήλιο, μετά από αυτήν την εκδοτική στιγμή, συνεχίζουμε να το γράψουμε, έτσι. Λοιπόν, αγαπητό κοινό μου, ξεκινάμε πάλι στη ροή της εκπομπής μας, συνεχίζουμε δυναμικά και επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να καλωσορίσω τη μία, τη μοναδική, το πιο όμορφο πλάσμα που έπλασε ο Θεός, την Μαριάννα Καλέργη. Μαριάννα Καλέργη δεν καλέσαμε, ρε Κορνήλιε. Τι βλέπεις, τι έκανες, ρε. Όπως θα καταλάβατε και από το τίτλο του βίντεο, το θέμα του πρώτου brainstorming ή της τροφής για σκέψεις που λέει και αυτός εδώ πέρα ο αδυσόπιτος είναι YouTube versus τηλεόραση. Εξάλλου είναι παγκοσμίως γνωστό ότι το YouTube τα τελευταία χρόνια γνώρισε ραγδαία απήχηση με YouTubers όπως ο αγαπητός μας, ο φίλος μας, ο αδερφός μας, η ίδια μάνα μας μεγάλωσε, ο PewDiePie έγινε γνωστή παγκοσμίως. Δύο καφέδες και ένα σουβλάκι. Δύο καφέδες, ένα σουβλάκι, εντάξει δεν θέλει πολλά ο άνθρωπος. Ο PewDiePie είναι απλό παιδί. Είναι απλό παιδί ο PewDiePie. Είναι απλό παιδί. Χαλάρωσε λίγο. Κολλητός. Εντάξει, τέλος πάντων. Ένα subscribe στο κανάλι του να το στηρίξουμε το παιδί. Να το στηρίξουμε το παιδί. Φιλάκια Πιούτι. Εδώ θα κάνουμε αυτό που είπαμε. Ναι. Ωραία, και εδώ. Λοιπόν, επειδή δεν μας πιστεύατε, ο PewDiePie μόλις μας έστειλε μήνυμα πάλι. Λοιπόν, να κάνει focus λίγο η κάμερα, να σας πω τι λέει, να μας πιστεύετε κιόλας, ορίστε. Λοιπόν, λέει Thanks for the support, I love you guys, kisses many. Το PewDiePie, αγάπη μου εσύ. Τι να κάνουμε. Στην Ελλάδα όμως, για να μην είμαστε άδικοι, το YouTube εδραιώθηκε επίσης για τα καλά. Πω το μπαμπινιώτη σήμερα. Γιατί το εδραιώθηκε είναι ωραία λέξη. Τέλος πάντων, αντιθέτως, η τηλεόραση έπιασε πάτο. Μέχρι που ήρθε το Survivor. Μαλάκες, γιατί κόψατε τη Μαριάννα Καλέργη. Τι Καλέργη ρε, το μωράκι. Το μωράκι. Πω, κοίτα εδώ το θόλωσε ρε. Το θέμα όμως δεν είναι ποιο ανέβηκε πιο πολύ, αλλά οι λόγοι για το οποίο έγινε αυτό. Σίγουρα τα smartphone και όλες αυτές οι σύγχρονες συσκευές που έχουν βγει βοήθησε πάρα πολύ. Αλλά πλέον το YouTube έχει γίνει μια πλατφόρμα στην οποία μπορείς να πεις ό,τι βλακεία σου κατέβει. Πάρτε παράδειγμα. Δηλαδή, πιστεύετε ότι λέω βλακίες. Ναι. Τέλος πάντων, ας μην σχολιάσουμε αυτό, να μην δώσω, ξέρετε, δίνω τόπο στην οργή και θέλω να πω το εξής. Όντως, θα συμφωνήσω πάρα πολύ με την παρουσιάστριά μου, η τηλεόραση έχει πάψει πλέον να σου προσφέρει αυτή την πολυφωνία που ο μέσος πλάκας Έλληνας ψάχνει. Ωραία, οκ, ήρθε το Survivor, αλλά τι περιμένατε. Αν πιστεύεις ότι ανοίγοντας ένα YouTube κανάλι θα βγάλεις λεφτά, άστο καλύτερα, γύρω πριγκίπισσα. Τι κάνεις. Έχω στείλει. Επομένως, θέλω να καταθέσω. Το βίντεο αυτό είναι και μια αφορμή στην ουσία για να σας πούμε το λόγο για τον οποίο ξεκινήσαμε το YouTube. Εντάξει, δεν έχουμε φίλους του ακόμα στο προηγούμενο επεισόδιο, ας μην τα ξαναλέμε. Λοιπόν, το θέμα μας είναι το εξής όμως, ότι ξέρετε, όλοι εμείς που είμαστε στην ηλικία των 18, 19, 20, θέλουμε κάτι να πούμε. Έχουμε κάποιες ανησυχίες, έχουμε κάποιες ιδέες, υπάρχουν διάφορα θέματα που μας απασχολούν. Βλέπουμε την κοινωνία μας, κυκλοφορούμε έξω. Σίγουρα όλοι δεν έχουμε την ίδια οπτική γωνία που βλέπουμε τα πράγματα, αλλά όλοι έχουμε κάτι να πούμε.
Το YouTube λοιπόν ήταν αυτή η πλατφόρμα η οποία μας έδωσε τη δυνατότητα και δίνει τη δυνατότητα σε πάρα πολύ κόσμο να πει αυτά που θέλει. Σε αντίθεση με τη τηλεόραση, η οποία πλέον έχει γίνει πάρα πολύ κλειστή. Κλειστή σε σημείο που έχει πλέον γίνει. Δεν την πλησιάζουν πλέον οι νέοι, δεν κάθονται να ξοδέψουν χρόνο στη τηλεόραση. Υπάρχει μια διαφορά που λίγοι την καταλαβαίνουν. Η εξής: το YouTube πλέον ψυχαγωγεί, δεν διασκεδάζει. Αυτό που κάνει η τηλεόραση δηλαδή. Εντάξει, μπορείς να τα συνδυάσεις βέβαια. Σίγουρα μπορείς να τα συνδυάσεις. Αλλά σε μεγαλύτερο βαθμό από τη τηλεόραση. Βέβαια, βέβαια. Δεν είναι λίγοι αυτοί οι οποίοι έχουν επιλέξει και τη τηλεόραση και έχουν ασχοληθεί με το YouTube παραδείγματα. Ναι. Ωραία. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό. Το ότι εγώ μπορώ να πω κάτι στην ελευθερία και η ελευθερία μπορεί να το πει σε μένα και εγώ να το πω στον άλλον μέσα από μια κάμερα είναι σπουδαίο. Σπουδαίο όχι επειδή εμείς λέμε σοφά πράγματα, προφανώς και όχι. Δηλαδή, κοιτάξτε αυτό το πλάσμα, σιγά μην πει κάτι σοφό. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι δυνατόν να αποτρέπεται στους νέους, να απαγορεύεται στους νέους να πούνε κάτι ελεύθερα. Ωραία. Τα μέσα που μπορούμε να μιλήσουμε πλέον ελεύθερα δεν είναι πολλά. Απλά η τηλεόραση μας περιορίζει. Μας περιορίζει. Ακριβώς. Και δεν είναι μόνο η τηλεόραση, ωραία. Ναι, εντάξει. Δεν είναι μόνο η τηλεόραση που μας περιορίζει. Τα περισσότερα μέσα μαζικής επικοινωνίας και ενημέρωσης, όπως το λέτε, μας περιορίζουν. Αυτό είναι γεγονός. Το YouTube είναι αυτό το οποίο είναι τελείως ελεύθερο. Είναι ελεύθερο σε μεγάλο βαθμό. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο και εμείς είπαμε να ξεκινήσουμε το YouTube. Είναι πάρα πολλά πράγματα τα οποία. Ποιος φωνάζει να πέσει εδώ, να Στην ουσία, αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι το YouTube είναι ένα μέσο έκφρασης ιδεών και σκέψεων. Και επικοινωνίας. Ναι. Το οποίο σε αφήνει να εκφράζεσαι πιο ελεύθερα. Οπότε αυτός ήταν και ο σκοπός για τον οποίο ανοίξαμε το YouTube κανάλι. Ο βαθύτερος λόγος θα μπορούσε να πει κάποιος, ναι. Σοφός σαν εμένα. Σιγά. Για αυτόν τον λόγο, αν σας αρέσει η δουλειά μας, μπορείτε να τσεκάρετε εννοείται και το πρώτο βίντεο που ανεβάσαμε. Links θα πούνε κάπου εδώ πέρα περίπου. Το link θα είναι κάπου εδώ πέρα. Κάντε μας ένα subscribe, ένα like και ένα share για να μας βοηθήσετε και να μας στηρίξετε σε αυτό που ξεκινήσαμε. Επίσης τσεκάρετε και το χορηγό μας. Το τρελό γαϊδούρι! Έχουμε και χορηγό για τη σειρά μας Brainstorming. Τρελόγαϊδούρι.gr είναι ένα blog. .blogspot.gr. Ναι, .blogspot.gr. Κάντε και ένα like στο Facebook. Θα κοινοποιεί κάποια βίντεό μας, ειδικά αυτής της σειράς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον χορηγό μας. Link θα μπει εδώ κάτω. Εδώ κάτω θα μπει link, να είστε σίγουροι. Κάπου εδώ πέρα σίγουρα θα μπει ένα link μεγάλο. Μεγάλο, γιατί ξέρουμε να το κάνουμε στο μοντάζ. Αυτά. Τσάγια! Westy, is that you, yeah?